Και τώρα αφιερώστε λίγο από τον πολύτιμο χρόνο σας για Γνώθι Μαθών και ενημερωθείτε από τον Άρη Παπαμιχαήλ, εξειδικευμένο σύμβουλο επιχειρήσεων σε θέματα επενδύσεων και χρηματοδότησης για ό,τι σας απασχολεί. Άρη, οι συμβουλές και η γνώμη σου είναι πολύτιμες για όλους. Σε ακούμε. Φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας, καλή εβδομάδα. Στα όμορφα Γιάννενα, συντονισμένοι μέσω του ραδιοφώνου, στον ηχό FM, στους 102,7 μεγάκυκλους, που μεταδίδεται κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή, 1 και 10 με 2. Η εκπομπή μας, σταθερά, Γνώθι Μαθών. Στο μικρόφωνο ο Άρης Παπαμιχαήλ, στην κονσόλα ο Ιορδάνης Ιωαννίδης. Καλησπερίζω όλους τους καλούς φίλους που μας ακούνε στα Γιάννενα, στη Λάρισα, στη Θεσσαλονίκη, στην Ευρώπη, σε ολόκληρο τον κόσμο. Καλησπερίζω ιδιαίτερα τους φίλους Γιαννιώτες, Ηπειρώτες του εξωτερικού, που έχουν την υπομονή, ανεξάρτητα από τη διαφορά της ώρας, μέσω του διαδικτύου, να συντονίζονται και να ακούν τα νεότερα, τις εξελίξεις και τις αναλύσεις για όσα συμβαίνουν στην πατρίδα μέσω του σταθμού μας. Ακόμη μια φορά, συζητώντας με φίλους λίγο πριν έρθω, άκουσα το ίδιο, αλλά και σε μια άλλη φίλη δημοσιογράφο που συζήτησα το πρωί. Μου λέει, επαληθεύεσαι, είναι αλήθεια αυτά που λες, αλλά όταν τελειώνεις μένει μια απεσιοδοξία. Πες, λέει, και κάτι που να είναι αισιόδοξο, να λες κάτι που να μένει και αισιοδοξία στο τέλος. Εάν πραγματικά ήμουν σε θέση και να λέω την αλήθεια και να προσπαθώ να δώσω πληροφορίες ικανές να διαφυλάξουν κάποιους ανθρώπους από κάποια άκερα ανοίγματα ή από κάποια επερχόμενα που αγνοούν, και ίσως η γνώση αυτή τους επιτρέψει να περισσώσουν, να διασώσουν κάποια πράγματα. Αν λοιπόν δεν έλεγα αυτή την αλήθεια, τότε θα είχα άλλο όνομα. Μπορεί να λεγόμουν Γιώργος Παπανδρέου, Παπακοσταντίνου, μπορεί να λεγόμουν Αντώνης Σαμαράς, αλλά δεν θα λεγόμουν Άρης Παπαμιχαήλ. Στο τέλος όμως θα έμενε μια αισιοδοξία ύστερα από αυτά που θα έλεγα. Άκουσα τον πρωθυπουργό μας, τον κύριο Αντώνη Σαμαρά, βάσει τότε που μίλησε στο συνέδριο του Economist, δεν ξέρω αν τον ακούσατε, στο βήμα του συνεδρίου του Economist, νομίζω ήταν στις 17 του Απρίλη μίλησε, ο οποίος φυσικά μίλησε για μία ακόμη φορά για φως στο τούνελ όσο αφορά την ελληνική οικονομία. Σας επαναλαμβάνω, ήμουν ανιός και γέρασα. Θυμάμαι από τη δεκαετία του 80 τον Ανδρέα Παπανδρέου να μιλάει για το φως στο τούνελ, βλέπει φως στην άκρη του τούνελ, και τον αμίμητο Χάρη Κλίν να του λέει ότι αυτό το φως στην άκρη του τούνελ είναι ο προβολέας του εξπρές που έρχεται κατά πάνω του. Όσοι περάσανε στην πρωθυπουργία της χώρας είδανε φως στο τούνελ. Φαίνεται, μάλλον συμπεραίνω, ότι θα πρέπει να είναι χαμηλή η πόρτα του πρωθυπουργικού γραφείου και όλοι βγαίνοντας χτυπάνε στο κεφάλι και έχουν το ίδιο σύμπτωμα, βλέπουν μετά φως στο τούνελ. Αλλιώς δεν μπορώ να το δικαιολογήσω, εκτός βέβαια αν υποπέσω στη μεγάλη αμαρτία της συνωμοσιολογίας, έτσι, που δεν υποπίπτω, ξέρετε. Εγώ είμαι σοβαρός, δεν μιλάω ποτέ για τέτοια πράγματα, δεν υπάρχουν προθέσεις, δεν είναι κακοπροαίρετοι, απλά είναι κάποια καλά παιδιά που μερικές φορές ξυπνάνε έχοντας πονοκέφαλο, έχοντας άλλα στο μυαλό τους και δεν μπορούν να συνειδητοποιήσουν την πραγματικότητα. Λοιπόν, ο κύριος Σαμαράς μας μίλησε για ότι βλέπει φως στο τούνελ από το Μάιο, δηλαδή σε ένα μήνα, ούτε σε ένα μήνα, σε 10 μέρες
θα αρχίσει πλέον η ρευστότητα στην αγορά μέσω των τραπεζών, γιατί ολοκληρώνεται λέει η ανακεφαλαιοποίηση. Οι τράπεζες πλέον δεν θα έχουν τι να κάνουν τα λεφτά και θα βγαίνουν και θα παρακαλάνε τον κόσμο, ελάτε να πάρετε και από εμάς τίποτα ευρώ, γιατί δεν έχουμε τι να τα κάνουμε, είναι πάρα πολλά. Έτσι το βλέπει ο κύριος Σαμαράς στη ρευστότητα, από ό,τι κατάλαβα. Επίσης λέει ότι και προς το τέλος του χρόνου θα έχουμε κάποια ψήγματα λέει ανάπτυξης, όσο αφορά για το 2014. Αν περάσουμε το καλοκαίρι φέτος, λέει το Σεπτέμβριο, απογειωνόμαστε. Γιατί όμως, φίλε Αντώνη, γιατί όμως ο δανειστής, ο ένας εκ των δύο Σάιλοξ που έχουμε στην πλάτη μας, ο έμπορος της Βενετίας, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, στην έκθεσή του δεν σε δικαιώνει και μας λέει ότι αντίθετα στην καλύτερη των περιπτώσεων στο τέλος του 2014 θα έχουμε μια ανάπτυξη 0,6%, που στην πραγματικότητα αυτό σημαίνει ότι το προϊόν της λαιλασίας του δημοσίου πλούτου θα έχει δημιουργήσει ένα πλασματικό δείκτη, τον οποίο ονομάζουν ανάπτυξη. Δηλαδή το ξεπούλημα των χρυσαφικών και των ασημικών της χώρας για ένα πιάτο φακής. Αυτό το πιάτο φακής θα εμφανιστεί σαν ανάπτυξη στο τέλος του 2014. Τα στοιχεία τα πραγματικά που δημοσιεύονται από διάφορους οικονομικούς φορείς, από έγκριτους οικονομικούς φορείς, ακόμη και από το Ινστιτούτο Οικονομικών και Βιομηχανικών Ερευνών, δεν αφήνουν περιθώρια να διαφανεί φως στο τούνελ, αλλά αντίθετα καταδεικνύουν πίσα σκοτάδι. Είναι αδιανόητο ένας σοβαρός οικονομολόγος, και προκαλώ τους φίλους συναδέλφους που με ακούνε, εάν σέβονται τις γνώσεις τους, τα πτυχία τους και την οικονομική επιστήμη, είναι αδιανόητο από ύφωση έκτης συνεχόμενης χρονιάς και σε ποσοστό της τάξης του 4,2% όπως προβλέπει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στην έκθεσή του να κλείνει το 2013. Θα ήθελα να πω ότι το 4,2% είναι το αισιόδοξο σενάριο. Μπορεί να ξεπεράσει και το 6%. Είναι αδύνατον να έχουμε την επόμενη χρονιά πραγματική ανάπτυξη συν 0,6%. Αυτό ούτε ο Ντέβιτ Κόπερφιλντ, ούτε ο Κρίς Αργύρης, ούτε με μαγικά δεν γίνονται. Ούτε με μαγικά δεν γίνεται. Δεν είναι θέμα απεσιοδοξίας ή αισιοδοξίας. Θα το τονίζω και θα το λέω συνεχώς. Τα μαθηματικά, η οικονομική επιστήμη δεν ορίζονται με αισιοδοξία και απεσιοδοξία. Έχουν εξισώσεις, έχουν παραμέτρους, έχουν τύπους. Βέβαια, εάν το αγνοούμε, μπορούμε να μιλάμε για αισιοδοξία, απεσιοδοξία, όπως η έκβαση μιας ασθένειας. Πόσο μάλλον, εκτός από την έκτη συνεχόμενη χρονιά βαθιάς ύφεσης, που έχει χάσει περίπου 40% του ΑΕΠ η χώρα, και φυσικά δεν μιλάω για πόσο έχει μειωθεί η αγοραστική δύναμη των οικοκυριών, που αποτελούν και τον τροφοδότη λογαριασμό του δημοσίου και της οικονομίας, πόσο μάλλον όταν η ανεργία, σύμφωνα με τις προβλέψεις, θα εκτιναχθεί πάνω από 30% στους επόμενους μήνες, η καταγεγραμμένη ανεργία, γιατί εδώ πέρα κάνουν τρίκ με οι κύριοι αυτοί. Ποια είναι τα τρίκ που κάνουν? Έχουν λέει σεμινάρια επαγγελματικής εκπαίδευσης ανέργων. Θα πάρουν καμιά 60.000 πτυχιούχους άνεργους, θα τους έχουν ένα χρόνο σε, ξέρετε πολύ καλά τα σεμινάρια αυτά, με ας μην κοροϊδευόμαστε τι είναι. Θα βρεθούν και κάποιες επιχειρήσεις που θα τους πάρουν για να πάρουν την επιδότηση για λίγο καιρό, όχι γιατί θα τους κρατήσουν και μετά, αλλά γιατί το κάτι τι τους να πάρουν και αυτές. Κάποιους άλλους θα τους έχουν στα ειδικά προγράμματα μέσω ΜΚΟ που θα λέγονται προγράμματα ΟΑΕΔ, που θα τους στείλουν για κυπουρούς, για τραπεζοκόμους στους δήμους για 5 μήνες, 6 μήνες. Κάποιοι άλλοι θα κάνουν ένα μεροκάματο το μήνα, 2 μεροκάματα, και αυτά τα πράγματα
θα μειώνουν την πραγματική ανεργία στο 30%. Δεν θα φαίνεται ότι είναι 40%, δεν θα φαίνεται ότι είναι 42%. Λοιπόν, αν μιλήσουμε για ανάπτυξη σε μια χώρα που είναι 6 χρόνια σε βαθιά ανερχόμενη ύφεση, με μια ανεργία που θα ξεπεράσει σε πραγματικά μεγέθη το 35 με 40%, σε πραγματικά μεγέθη, έτσι. Όταν έχουμε μισθούς που καταβαραθρώνονται, επιχειρήσεις που φεύγουν από τη χώρα, καμία νέα πραγματική παραγωγική επένδυση δεν γίνεται και δεν πρόκειται να γίνει όσο υπάρχει αυτό το ανασφαλές περιβάλλον στην Ελλάδα, με το φορολογικό σύστημα που το έχει κάνει ακορντεόν ο κύριος Τουρνάρας, στην κυριολεξία ακορντεόν. Εκτιμά λοιπόν ο κύριος Σαμαράς ότι στο τέλος του έτους θα έχουμε και πρωτογενές πλεόνασμα. Λοιπόν, και το βέβαια το μεγαλύτερο ανέκδοτο των τελευταίων χρόνων είναι ότι βγαίνουμε ξανά στις αγορές. Δηλαδή ούτε λίγο ούτε πολύ, τις αγορές καταρχήν μας τις παρουσιάζουν σαν τη λύση του αιώνα, σαν τη λύση του προβλήματος. Με άλλα λόγια μας λέει ότι θα αρχίσουν να μας ξαναδανίζουν τα κεφάλαια γήπες, οι μεγάλοι κερδοσκόποι του πλανήτη. Δηλαδή βγαίνουμε στις αγορές σημαίνει ότι θα συνεχίσουμε να δανειζόμαστε από τους τοκογλύφους, γιατί τώρα είμαστε σε τέτοια ικτρή κατάσταση που ούτε οι τοκογλύφοι δεν δανείζουν τη χώρα, το δημόσιο δηλαδή, ή τις τράπεζές της, τέος τράπεζές της, έτσι. Γιατί όπως ξέρετε πολύ καλά φίλοι τραπεζικοί, ακόμη και για το σποτ το διαφημιστικό της τηλεόρασης της τράπεζάς σας πρέπει να υπογράψει τη δαπάνη ο επίτροπος, ή μήπως δεν είναι έτσι? Λοιπόν, την ίδια στιγμή που έχουμε όλη αυτή την κατάσταση, μας λέει ο κύριος Σαμαράς ότι θα βγούμε και στις αγορές το 2014. Βέβαια αυτό το περίφημο πρωτογενές πλεόνασμα είναι το νέο ανέκδοτο, έτσι. Δημιουργείται από την εποχή Παπακοσταντίνου, ο Βενιζέλος το θεωρούσε δεδομένος υπουργός οικονομικών για τις αρχές του 12, μετά πήγε για το τέλος του 13, τώρα θα πάει για το τέλος του 14. Η Μανούλα μου συγχωρεμένη έλεγε «Ζήσε μάη μου, ζήσε μαύρε μου, να φας τριφύλι». Μου φαίνεται αυτοί οι άνθρωποι, ρε παιδιά, γιατί δεν μπορώ να σκεφτώ ότι δεν στέκονται όλοι καλά, δεν μπορώ να σκεφτώ ότι δεν ζουν όλοι την πραγματικότητα. Μήπως συμβαίνει τίποτα άλλο, μήπως ξέρω κι εγώ, όπως και οι τραγουδιστές, όπως κάποιοι άλλοι, για να βγουν στην πίστα να μιλήσουν πρέπει να τονώσουν λιγάκι την αυτοπεποίθησή τους, να πάρουν κάτι ξέρω κι εγώ τι να πω, και έτσι για να αλλάξουμε και λίγο το κλίμα, για να λέμε και κάτι αισιόδοξο. Πιστεύω ότι μάλλον όλοι αυτοί οι πολιτικοί που βγαίνουν και λένε αυτές τις μπουρδες, για να μην τις πω χειρότερα, μάλλον είναι στη θέση του φίλου ο οποίος μπήκε σε ένα μπαρ, μάλλον στην ίδια θέση θα βρίσκονται, μπαίνει σε ένα μπαρ 2 η ώρα το πρωί και λέει του μπάρμαν «Βάλε με ένα διπλό ουίσκι». Το μεταξύ ήταν τύφλα, τον έβλεπες, έκανε 3 8 περπατώντας. Του λέει «Μπάρμαν, φύγα από εδώ», του λέει «Δεν σε σερβίρω, είσαι μεθυσμένος». Φεύγει από την πόρτα, κάνει το γύρο και μπαίνει από την πλαϊνή πόρτα στο ίδιο μπαρ. Πάει στον μπάρμαν, του λέει «Ένα διπλό ουίσκι, φίλε». Του λέει «Σήκω, φύγε από εδώ», του λέει «Είσαι μεθυσμένος». Φεύγει, κάνει ένα γύρο και μπαίνει από την πίσω πόρτα στο ίδιο μπαρ. Λέει στον μπάρμαν «Δεν ένα διπλό ουίσκι». «Σήκω από εδώ, φύγε», του λέει, «Φύγε από εδώ, είσαι μεθυσμένος». Οπότε του λέει ο μεθυσμένος στον μπάρμαν «Να σε ρωτήσω κάτι, ρε φίλε, σε πόσα μπαρ δουλεύεις εσύ?» Λοιπόν, όπως καταλάβατε, πιθανότατα να βρίσκονται σε μια ανάλογη κατάσταση όλοι αυτοί οι πολιτικοί μας, οι οποίοι ανεβαίνουν πάνω στο βήμα της Βουλής, στο βήμα διαφόρων άλλων φορέων και μας λένε για φως στην άκρη του τούνελ, για πρωτογενές πλεόνασμα, βγαίνουμε στις αγορές. Τώρα τι άλλο να υποθέσω δεν ξέρω. Λοιπόν, και μάλιστα πού μας το λένε αυτό, παρακαλώ? Αν υποθέταμε ότι τα άλλα προς το παρόν κράτη-μέλη κατ' όνομα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κατ' όνομα, γιατί στην πραγματικότητα είναι η μετατροπή της πρώην Ευρωπαϊκής Ένωσης και των πρώην εθνικών ανεξάρτητων κρατών μελών σε ομοσπονδοποίηση μικρών περιφερειών του Νότου κάτω από τη Φραγκφούρτη, τουλάχιστον αυτό επιχειρείται, έτσι. Ομοσπονδοποίηση των μικρών περιφερειών που έχουν διαιρέσει τα πρώην κράτη-μέλη του Νότου,
ομοσπονδοποίηση περιφερειών κάτω από το κράτος της Φραγκφούρτης και ανάλογα με το τι έχουν να υφαρπάξουν, να λαιλατίσουν και να εκμεταλλευτούν σε κάθε τέτοια περιφέρεια του Νότου, δημιουργούν και τις αντίστοιχες προϋποθέσεις εγκατάστασης μονάδων και δημιουργίας ειδικών οικονομικών ζωνών που, για όσους ξέρουν ή δεν ξέρουν, ονομάζεται στρατοπεδοποίηση του Νότου. Γιατί, κακά τα ψέματα, θα ήθελα μια παρένθεση, δεν υπάρχει καλή ή κακή οικονομική ζώνη, όπως μια βιομηχανική περιοχή, ένα βιομηχανικό πάρκο, μια ειδική τελωνειακή ζώνη είναι κάτι το καθορισμένο με συγκεκριμένες προϋποθέσεις και παραμέτρους λειτουργίας. Τον ίδιο τρόπο εξυπηρετεί μια ειδική οικονομική ζώνη που τη συναντάμε μόνον σε τριτοκοσμικές χώρες απικιοκρατικού χαρακτήρα, όπου το εισόδημα είναι πάρα πολύ χαμηλό, πολλές οι ώρες απασχόλησης, χαμηλή έως μηδενική η εισφορά του εργοδότη και μηδενική η φορολογία των επιχειρήσεων. Αυτές είναι οι ειδικές οικονομικές ζώνες. Είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, από εκεί και πέρα το να είμαστε υπέρ ή να είμαστε κατά εξαρτάται ποια συμφέροντα εξυπηρετούμε και κάτω από ποια συμφέροντα είμαστε συντεταγμένοι. Έτσι. Δηλαδή για ποιο εφοντικό δουλεύουμε, να το πούμε πάρα πολύ απλά, και όλα τα άλλα είναι λόγια της καραβάνας. Λοιπόν, αν λοιπόν οι πολιτικοί μας έλεγαν όλα αυτά που μας λένε σε ένα καθεστώς ευρωπαϊκό το οποίο ευημερεί και ανθεί, τότε ίσως να είχαν δίκιο από το γεγονός ότι αυτή η περιβάλλουσα Ευρώπη γύρω από την Ελλάδα θα μπορούσε να σηκώσει και την Ελλάδα μέσα από τη δική της άνθηση και ανάπτυξη. Όμως το ίδιο το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, η ίδια η Deutsche Bank, παρακαλώ, ο Σύνδεσμος Γερμανών Βιομηχάνων, Οικονομικά Ινστιτούτα Ελβετίας, συνεχώς δημοσιεύουν εκθέσεις και εκτιμήσεις και προβλέψεις επίσημες, όπου αναφέρεται ρητά ο κίνδυνος του δημοσιονομικού γκρεμού και κατόπιν νομισματικού που ελοχεύει για την Ευρωπαϊκή Ένωση, και φυσικά σχετίζεται με όλες εκείνες τις χώρες του Νότου συμπεριλαμβανομένες της Κύπρου, οι οποίες έχουν σαν γνώρισμα την αστάθεια, την ευπάθεια, και φυσικά ήδη έχει εμφανιστεί ο κίνδυνος της κόπωσης από την συνεχιζόμενη ανθρωποκτόνο προσπάθεια δημοσιονομικής προσαρμογής τους μέσα σε μια παρατεταμένη λιτότητα. Να πάρουμε την Ιρλανδία για να δούμε κάποια πράγματα στην πράξη. Έγινε κάποια προσπάθεια στην αρχή να διαφημιστεί ως η απόδειξη της επιτυχίας. Στην πραγματικότητα, δυστυχώς, και εκεί πέρα κάνανε απόκρυψη με χρήση swaps χρέος ύψους 32 δισεκατομμυρίων ευρώ, έτσι, το οποίο ανέλαβε να χρηματοδοτήσει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα με μυστικές και συνοπτικές διαδικασίες, προκειμένου να παραμένει εκτός δημοσίου ελλείμματος και κρατικού χρέους. Στην πραγματικότητα έχουμε την Ιρλανδία να αντιμετωπίζει το ενδεχόμενο 2 χαμένων δεκαετιών, είναι δηλαδή στον πάτο. Η Πορτογαλία αντιμετωπίζει, τα στοιχεία είναι τώρα πρόσφατα του Απριλίου, ύφεση και ανεργία ρεκόρ. Η οικονομία της Πορτογαλίας έχει συρρικνωθεί, ενώ η ανεργία στη χώρα ξεπερνάει το 18%, στην πραγματικότητα το 25 με 28%, και βαίνει συνεχώς αυξανόμενη. Η Ισπανία, πέραν από την ύφεση και το δραματικό επίπεδο ανεργίας, κάποτε ήταν πρώτη, τώρα ήρθε δεύτερη μετά από εμάς. Οι τιμές κατοικίας βούλιαξαν, η φούσκα της κατοικίας συνεχίζει.
Τα επισφαλή δάνεια στη χώρα όχι μόνο αυξάνονται σε νέα επίπεδα ρεκόρ, αλλά ο ρυθμός αύξησης των κόκκινων στεγαστικών δανείων της Ισπανίας είναι ο μεγαλύτερος που έχει καταγραφεί ποτέ. Και στην πραγματικότητα, με απόλυτους αριθμούς, η κρίση, η γενικευμένη κρίση στην Ισπανία απέχει πολύ από το να παρέλθει, και η διάσωση που λένε της οικονομίας ίσως χρειαστεί πολλές δεκάδες δισεκατομμύρια ευρώ, όχι για να διασωθεί ο Ισπανός πολίτης, αλλά οι δημοσιονομικοί δείκτες της οικονομίας. Η Ιταλία χαρακτηρίζεται από τη μεγαλύτερη συρρίκνωση ακαθαρίστου εγχωρίου προϊόντος από το 2008. Κατά μέσο όρο, αγαπητοί φίλοι, στην Ιταλία πτωχεύουν 1.000 Ιταλικές εταιρείες την ημέρα. 1.000 Ιταλικές εταιρείες την ημέρα. Ενώ η χώρα βρίσκεται σε τροχιά υποβάθμισης από τους οίκους αξιολόγησης πριν καν αρχίσει η εφαρμογή του προγράμματος λιτότητας. Να πούμε για την Κύπρο. Τα ζήσαμε. Δεν χρειάζεται να μιλήσουμε. Τα ζήσαμε. Τη διαλύσανε την Κύπρο. Η Ολλανδία, το ξέρετε, η Ολλανδία έχει επιστρέψει στην κρίση. Με τις τράπεζες της να έχουν στεγαστικά δάνεια, οι τράπεζες της Ολλανδίας, ξέρετε, γύρω στα 650 δισεκατομμύρια ευρώ, τις τιμές κατοικίας να κάνουν βουτιά. Έχει ξεκινήσει η φούσκα της κατοικίας και στην Ολλανδία. Η ανεργία φτάνει το 9% περίπου με στοιχεία του Ιανουαρίου στην Ολλανδία. Το έλλειμμα και το χρέος βρίσκονται σε συνεχή ανωδική τροχιά. Η οικονομία περνά σε ύφεση, και αν και το 2008 η Ολλανδία καπηλεύτηκε το Βέλγιο, ξέρετε ότι το Βέλγιο είναι τελειωμένο με χρεοκοπημένες τις τράπεζες, τελευταία ιντέξια, και σε αυτό οφείλεται σε στημένο παιχνίδι εκ μέρους της Ολλανδίας. Τώρα έρχεται να πέσει μέσα στην ίδια της παγίδα η Ολλανδία, έτσι. Οδήγησε στην κατάρρευση την οικονομία του Βελγίου και το τραπεζικό σύστημα. Τώρα έρχεται η σειρά της. Η Γαλλία λίγο απέχει από το να είναι τελείως χρεοκοπημένη, και αυτό δεν το λέω εγώ, το είπε ο Γάλλος Υπουργός Εργασίας τον Ιανουάριο. Επιλέξει. Υπάρχει κράτος στη Γαλλία, αλλά είναι τελείως χρεοκοπημένο, και προκάλεσε σάλος στη χώρα του βέβαια. Εκεί βέβαια όλοι οι δείκτες, PMI, που αντιπροσωπεύει το 56% της οικονομικής δραστηριότητας, βυθίστηκε στο χαμηλότερο επίπεδο. Οι οίκοι Moody's και Standard & Poor's έχουν αφαιρέσει προπολού την ΑΑΑ βαθμολογία της χώρας. Η ανάπτυξη πλέον έχει σταματήσει. Το ΑΕΠ είναι μόλις το συν 0,3%, και βέβαια οι τελευταίες εκθέσεις προβλέπουν την τρίτη ύφεση από την αρχή της κρίσης. Και όλα αυτά βέβαια, έτσι, οφείλονται σε μια πολιτική πίσω από την οποία κρύβεται ποιος άλλος? Το τραπεζικό σύστημα της Γερμανίας, η Γερμανία, η κυρία Μέρκελ. Αλλά γιατί άραγε να τα κάνει αυτά η κυρία Μέρκελ? Τι έχει να κερδίσει? Ίσως λίγοι γνωρίζετε, γιατί τη Γερμανία την ξέρουμε ότι είναι δυνατή, ότι έχει κεφάλαια. Δεν θα σας επαναλάβω πάλι το δίχτυ μόχλευσης στην Deutsche Bank, το 1/40 κατάλληλος 1/60 στην πραγματικότητα, όταν η Lehman Brothers χρεοκόπησε με το 1,17,5. Και θα σας πω κάτι άλλο. Μεταξύ Οκτωβρίου 2008 και Μαρτίου 2009, για κρατήστε να δείτε, τότε άρχισε να εφαρμόζεται η πολιτική της λιτότητας και των μνημονίων στην Ευρώπη. 8 με 9. Για να δούμε όμως γιατί, τι φταίει. Τέθηκε σε εφαρμογή ένα πρωτοφανές πακέτο διάσωσης των γερμανικών τραπεζών, με επίσημα στοιχεία μιλάω, με την παροχή εγγυήσεων ύψους 400 δισεκατομμυρίων ευρώ, την άμεση παροχή κρατικών κεφαλαίων ύψους 130 δισεκατομμύρια ευρώ και τη διάθεση ενός άγνωστου ποσού, άγνωστου, δεν ξέρουμε το ύψος του, για την αγορά τοξικών περιουσιακών στοιχείων, όπως βέβαια τα στοιχεία αυτά, για τα στοιχεία αυτά τα τελευταία αναφέρεται σε εμπιστευτικό αμερικανικό έγγραφο που διέρευε στο Wikileaks.
Αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη το σχέδιο που η κυβέρνηση Μέρκελ έβαλε μπροστά, δηλαδή την υλοποίηση ενός σχεδιασμού προκειμένου να ολοκληρωθεί η εξυγίανση των γερμανικών τραπεζών, ο οποίος περιλαμβάνει τη δημιουργία ανεξάρτητων, καλών και κακών τραπεζών. Τι έχουμε εδώ? Καλών και κακών τραπεζών. Αυτό που το έχουμε ξανακούσει? Όπου λοιπόν μπήκε Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και Ευρωπαϊκή Κεντρική Ένωση, τι κάναν? Κάναν φύλλο και φτερό τις τράπεζες. Για ποιο λόγο τις κάνανε? Γιατί αγαπάνε τον πολίτη και τον καταθέτη? Γιατί αγαπάνε τον Έλληνα? Όχι. Βασικά κάναν φύλλο και φτερό τις τράπεζες προκειμένου να ξεχωρίσουν ποια δάνεια που έχουν δώσει οι τράπεζες εξυπηρετούνται και παράλληλα ποια, άσχετα αν εξυπηρετούνται ή δεν εξυπηρετούνται, έχουν εμπράγματες διασφαλίσεις, τα ακίνητα του Κοσμάκη, θα σας το πω απλά. Ξεχωρίζουν λοιπόν τις τράπεζες σε καλές και κακές. Οι καλές τράπεζες, αυτές δηλαδή που έχουν δάνεια που εξυπηρετούνται και έχουν και εμπράγματα ακίνητα, είναι ο πελάτης που θα συνεχίσει να αρμέγεται και θα συνεχίσει να πληρώνει. Οι κακές τράπεζες θα πάρουν όλα εκείνα τα δάνεια, τα κόκκινα που δεν εξυπηρετούνται, όπου χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Σε αυτά που έχουν εμπράγματες διασφαλίσεις και σε αυτά που δεν έχουν. Σε αυτά που έχουν εμπράγματες διασφαλίσεις, αυτά είναι ακριβώς τώρα, εδώ παίζεται το μεγάλο παιχνίδι. Το ελληνικό δημόσιο, μιλάμε για την Ελλάδα, θα εκδώσει εγγυήσεις στο ύψος των απαιτήσεων προκειμένου να εξαγοραστούν και να φύγουν από τις εξυγιασμένες καλές τράπεζες που θα μείνουν με τα δάνεια που εξυπηρετούνται. Τα κοράκια όμως, τα hedge funds των ξένων επενδυτών που αγοράζουν αυτά τα κόκκινα δάνεια, θα βγάλουν σε δίμευση ό,τι μπορούν από ό,τι ακίνητο υπάρχει σχετικά και τη διαφορά θα την πληρωθούν από το ελληνικό δημόσιο. Το μέρος αυτό που θα πληρωθεί από το ελληνικό δημόσιο, όπως τα τέμπτε, τα δάνεια τέμπτε, θα πάει και θα βεβαιωθεί ως οφειλή του δανειολήπτη προς το δημόσιο. Και εδώ έρχεται και η μεγάλη παγίδα που ακούσαμε χθες και σήμερα. Έρχεται να ταυτιστεί. Προσέξτε τώρα τι συμβαίνει με αυτόν τον τρόπο. Χρησιμοποιεί το ελληνικό δημόσιο την ιδιωτική περιουσία των δανειοληπτών που δεν μπορούν να πληρώσουν τα δάνειά τους προς όφελός του. Διότι με αυτόν τον τρόπο εξυγιαίνει τις αφελινισμένες τράπεζες και οι ξένοι δανειστές τις υφαρπάζουν χωρίς ζημιές. Ποιος πληρώνει τις ζημιές? Ο Έλληνας φορολογούμενος. Άρα έχουμε μια μετάθεση δημοσίου χρέους στον ιδιώτη Έλληνα. Και κάτι άλλο. Μας πετάξανε το γλυφιτζούρι, την παγίδα της λεγόμενης ρύθμισης, μεγάλης ρύθμισης που διαβάζετε σήμερα, ακούτε στα κανάλια και θα ακούτε ό,τι χαζομάρα, ό,τι μπαρούφα μπορεί να σκεφτεί ανθρώπινος νους από το βήμα της Βουλής και από διάφορους άλλους πολιτικούς. Τι μας λένε λοιπόν? Μέχρι τώρα, όπως ξέρετε πολύ καλά, γίνονταν διάφορες ρυθμίσεις. Οι επιχειρήσεις, σε ένα μεγάλο βαθμό, όταν έχεις έκτη συνεχόμενη χρονιά ύφεση, σημαίνει ότι δεν μπαίνει πελάτη στο μαγάζι και αν μπει θα ψωνίσει λιγότερα από αυτά τα οποία ψώνιζε χθες. Στο διάστημα αυτό βέβαια το προσωπικό πρέπει να πληρωθεί. Σου έβαλαν ένα φόρο ακίνητης περιουσίας, ένα φόρο μεγάλης ακίνητης περιουσίας, ένα χαράτσι της ΔΕΗ, ένα τέλος περαίωσης, δεύτερο τέλος περαίωσης, τέλος επιτιδεύματος, σου αυξήσανε το πετρέλαιο, σου αυξήσανε την ηλεκτρική ενέργεια, σου αυξήσανε τις εργοδοτικές εισφορές, σου αυξάνουν από τη μια μεριά συνεχώς τις απαιτήσεις, ενώ μειώνονται τα έσοδα. Φυσιολογικό είναι να φτάνεις σε ένα σημείο όπου προκειμένου να πληρώσεις το προσωπικό ή να πληρώσεις το ΙΚΑ,
Κάνεις τη χρήση του ΦΠΑ που πήρες, δεν έχεις το τέλος του μήνα να το αποδώσεις, ζητάς μια ρύθμιση και ως τώρα γινόταν ένα αλυσβερίσι μεταξύ εφοριών και επιχειρήσεων. Οι επιχειρήσεις σε κάθε περιοχή, οι εφορίες, ξέρουν τον επιχειρηματία, ξέρουν την επιχείρηση και πέραν από κάθε άλλου είδους διαπλοκή ή άλλου είδους συζήτηση, δεν το εννοώ αυτή τη στιγμή, δεν το βάζω μες στη συζήτηση, μπορούν να βοηθήσουν σε έναν βαθμό επειδή ξέρουν ότι έχει και 30 ανθρώπους που απασχολεί, επειδή έχει και 15 ανθρώπους που απασχολεί, επειδή έχει 30 χρόνια στην αγορά, επειδή είναι κάποιος σοβαρός άνθρωπος, δεν είναι κανένας μπαταξής φοροφυγάς, απλά οδηγήθηκε στο να μην έχει να πληρώσει και έκαναν ό,τι μπορούσαν οι τοπικοί εφοριακοί να κρατήσουν πραγματικά κάποιους επιχειρηματίες, κάποιες επιχειρήσεις με κάποιες ρυθμίσεις στα όρια που τους έδινε ο νόμος. Έρχεται τώρα και τι μας λέει. Βέβαια οι επιχειρήσεις αυτές δεν πήγαιναν να βάλουν προσημείωση στην εφορία, έτσι. Είχαν ένα σπιτάκι, μπορεί να μην το χρωστούσαν και στην τράπεζα. Δεν ερχόταν η εφορία να τους πήγε να σου κάνω τη ρύθμιση μπαρμπαμίτσο, βάλε μου προσημείωση στο σπίτι της γιαγιάς, στο σπίτι του πατέρα, στο σπίτι του αδερφού ή το δικό σου. Τους έκαναν τη ρύθμιση. Δεν μπορούσαν να πληρώσουν. Πλήρωναν 5 δόσεις 10. Κάναν μια άλλη ρύθμιση. Τα προηγούμενα ότι είχαν μείνει μαζί με τα καινούρια. Και μέχρι τώρα σβαρνίζονταν. Όσες επιχειρήσεις κρατήθηκαν μέχρι τώρα, όσες κρατήθηκαν έτσι με το ζόρι, με τα δόντια, με τα νύχια, κρέμονται, αλλά κρατιώσανται. Και μαζί με αυτούς κρατιέται και ο προμηθευτής, κρατιέται και ο υπάλληλος, κρατιέται και ο εργάτης. Μπορεί να μην έχει να τον πληρώσει, να του δίνει έναντι, θα του δώσει κάτι τι, αλλά τον κρατάει ακόμη. Αυτό που του δίνει το κάτι τι θα πάει και στον μπακάλι, θα πάει και στο μανάβι, θα πάει και στον κρεοπόλη. Ο κρεοπόλης θα πάρει κάτι τι για να πληρώσει και αυτός έναντι την εφορία του, να κρατηθεί λίγο παραπέρα. Κρατιέται η αγορά. Τώρα τι κάνουνε. Λένε τέρμα αυτά που ξέρατε, γιατί μέχρι τώρα μπορούσε κάποιος να κάνει μια ρύθμιση στο ΦΠΑ που χρωστούσε, να πληρώσει το 40% με την υποβολή της δήλωσης και να πληρώσει σε 2 μηνιαίες δόσεις τα υπόλοιπα. Πριν ήταν και σε 6 οι δόσεις και τα λοιπά. Αλλάξανε. Τώρα λέει, όσοι χρωστάνε μέχρι το 13 για να μπουν στη ρύθμιση, πρώτον θα πρέπει να εξοφλήσουν όλες τις οφειλές του 13 σε 12 μήνες. Οπότε να μην υπάρχει ληξιπρόθεσμο στο 13, να είναι ρυθμισμένο. Αφού το κάνουν αυτό, τα υπόλοιπα μέχρι το 12 και το 12 μπορούν να τα ρυθμίσουν σε 48 δόσεις. Αλλά αν έχουν μπει σε άλλη ρύθμιση δεν μπορούν να μπουν σε αυτή. Και εάν είναι το ποσό μεγάλο, 50, 60, 70 χιλιάδες ευρώ, για να μπουν στη ρύθμιση θα πρέπει ο λογιστής να τους κάνει ένα φύλλο όπου να βεβαιώνει ότι είναι αληθινά τα στοιχεία, ότι δεν υπάρχει κρυμμένη φορολογική ύλη, ότι όλα είναι σωστά, να εγγυάται δηλαδή και ο λογιστής ότι όλα είναι σωστά όπως τα παρουσιάζει ο επιχειρηματίας. Αλλά και αυτό δεν φτάνει. Θα πρέπει να υπάρχει και εμπράγματη εγγύηση υπέρ του δημοσίου από ακίνητο του φορολογούμενου, το οποίο πρέπει να είναι ελεύθερο βαρών. Δηλαδή δεν πρέπει να χρωστάει σε τράπεζα το ακίνητο, να μην χρωστάει καθόλου το ακίνητο, ή να μπει εγγυητής υπέρ του φορολογούμενου, ο πατέρας του, η μάνα του, ο αδερφός του, ο θείος του, ο ξάδερφός του, ο οποίος εγγυητής να έχει εισόδημα και ακίνητο για να μπει εγγυητής. Δεν θα πρέπει όμως να καθυστερήσει εντός του 13 και μετά να υποβάλει δήλωση ΦΠΑ, δήλωση μισθωτών υπηρεσιών, δήλωση οτιδήποτε άλλο. Δεν θα πρέπει να είναι εμπρόθεσμη και δεν θα πρέπει να καθυστερήσει να καταβάλει ούτε και μία δόση της ρύθμισης, γιατί αλλιώς εκπίπτει η ρύθμιση. Τι σημαίνει αυτό, να σας το πω απλά. Εκπίπτει ρύθμιση σημαίνει ότι καθίσταται απαιτητό όλο το βεβαιωμένο ποσό, οι 70, οι 100 χιλιάδες, και πρέπει να το πληρώσει μέσα σε 40, 50, 60 ημέρες. Δεν μπορεί να μπει σε άλλη ρύθμιση. Δεν μπορεί να το πληρώσει, διότι αν μπορούσε δεν θα πήγαινε από ρύθμιση σε ρύθμιση. Μη λέμε ότι θέλουμε, τουλάχιστον στην αγορά, όσοι είστε στην αγορά ξέρετε την κατάσταση. Άσχετα αν κάποιοι εργάτες που δεν ξέρουν ή οι μισθωτοί νομίζουν ότι όλοι οι επιχειρηματίες είναι πλούσιοι και έχουν βγάλει τα λεφτά στο εξωτερικό. Γιατί δεν πληρώνουν, όχι γιατί δεν έχουν, αλλά γιατί δεν θέλουν. Αφήστε αυτά, έτσι. Αυτά είναι στη φαντασία κάποιων. Θα έρθει λοιπόν και θα του πει: έλα εδώ, δεν πλήρωσες μια δόση, δεν σου κάνω άλλη ρύθμιση, θέλω να μου φέρεις 100.000. Μα δεν έχω. 50.000, δεν έχω. Ωραία. Πάει το σπιτάκι. Άρα λοιπόν, μέσα από τα δάνεια τα κόκκινα των τραπεζών, που μέχρι το τέλος του χρόνου θα ξεπεράσουν το 30%. 30% και αυτό σημαίνει πολλά.
ίσως με τη συνέχιση της ύφεσης του 2014 πάμε για 50%. Γιατί έχουμε παράλληλα και κατάρρευση των εισοδημάτων και ανεργία. Έχουμε από την άλλη μεριά το δημόσιο να πηγαίνει και να βουτάει όσα δεν παίρνουν οι τράπεζες. Άρα λοιπόν έρχεται να επιβεβαιωθεί ότι πράγματι αυτό που διαβάζουμε στον τύπο αυτής της εβδομάδος, πράγματι οι Γερμανοί, Σόιμπλε και Τρόικα, πιέζουν το Σαμαρά να προχωρήσει σε δίμευση των ιδιωτικών κατοικιών των Ελλήνων. Δηλαδή να υλοποιήσει τη μεταβίβαση του δημοσίου χρέους στον ιδιώτη, στον Έλληνα, στον ιδιωτικό τομέα. Δηλαδή δεν έχεις εσύ από αλλού να μου δώσεις, δεν εισπράττεις φόρους. Γιατί δεν εισπράττεις φόρους? Γιατί έπεσε ο τζίρος στην αγορά, έπεσε το ΦΠΑ, άρα δεν εισπράττω. Δεν έχουν άμεσους φόρους να μου δώσουν, όσο πάνε και αυξάνουν αυτοί που δεν μπορούν να με πληρώσουν. Άρα λοιπόν τι σου μένει? Πουλά τα σπίτια τους, πάρε τα λεφτά και πλήρωσέ με, λέει ο Γερμανός στο ελληνικό δημόσιο, για να σας βγάλω από την πλάνη ή από την αυταπάτη ότι αυτή η ρύθμιση γίνεται για το καλό του Έλληνα. Σε καμία περίπτωση. Σε καμία απολύτως περίπτωση δεν γίνεται για το καλό του Έλληνα. Και φυσικά η στρατοπεδοποίηση του Νότου συνεχίζεται κανονικά. Και στη Γερμανία, ίσως σας φανεί παράξενο, νομίζουμε όλοι ότι η Γερμανία αμείβονται πολύ. Ότι στη Γερμανία όποιος πάει έχει ψηλούς μισθούς και ψηλές παροχές. Δεν τα ξέρουμε καλά τα θέματα. Το Βέλγιο διαμαρτυρήθηκε επίσημα, και συγκεκριμένα ο Υπουργός Οικονομικών του Βελγίου, για το μισθολογικό dumping των γερμανικών επιχειρήσεων. Δηλαδή, η μίνι μισθή με τα 450 ευρώ μεικτά που δίνει η Γερμανία και την ανασφάλιστη εργασία ενίσχυσαν τη γερμανική βιομηχανική κερδοφορία όλα αυτά τα χρόνια. Αυτό δεν μας το λένε οι κύριοι από το βήμα της Βουλής, γιατί δεν τους συμφέρει. Παράλληλα, η γερμανική αντιπολίτευση κάλεσε την καγκελαρία, τη Μέρκελ, να θεσπίσει εθνικό κατώτατο μισθό. Να το επαναλάβω κάτι. Ίσως να μην ξέρετε ότι η Γερμανία και η Μάλτα είναι οι μόνες χώρες δίχως επίσημες ελάχιστες αποδοχές στην Ευρώπη. Εδώ για ποιο καταλάβατε τώρα γιατί οι Γερμανοί μας λένε να πάψει να υπάρχει ελάχιστος κατώτατος μισθός στην Ελλάδα? Ακόμη και οι πιο αφελείς το καταλάβατε τώρα? Για ποιο λόγο μας το πάνε 518, 430, 230, καθόλου κατώτατος μισθός? Συζητάει ο εργοδότης με τον εργαζόμενο και του δίνει ό,τι θέλει. Διότι επίσημα η Γερμανία και η Μάλτα είναι οι μοναδικές χώρες δίχως επίσημες ελάχιστες αποδοχές στην Ευρώπη. Και μάλιστα από την εποχή του καγκελαρίου του Γκέρχαρντ Σρέντερ, τον θυμόσαστε, το 2003, έχει ξεκινήσει η τότε καινοτομία του καγκελαρίου, οι mini jobs, οι μικρές δουλειές, όπου μέσα από αυτό το τρίκ η Γερμανία διατήρησε σε χαμηλά επίπεδα τα επίσημα ποσοστά ανεργίας και παράλληλα προσέφερε στους εργοδότες φτηνό εργατικό δυναμικό. Σας επαναλαμβάνω ότι αυτά είναι επίσημα στοιχεία. Διαβάστε το Μάρτιο την καταγγελία του Βέλγου Υπουργού Οικονομικών, του Γιώχαν Βάντε Λανότε, και Υπουργός Εργασίας Μόνικα Ντεκονίκ, που επισκέφθηκαν το Ανόβερο, όπου έγιναν επίσημες καταγγελίες. Στις δηλώσεις τους ανέφεραν οι Ολλανδοί και οι Βέλγοι, τελευταία οι Βέλγοι, ότι πολλές εταιρείες του κλάδου εξετάζουν στον κλάδο, βασικά είναι η μεταποίηση και κυρίως στον κλάδο της βελγικής βιομηχανίας κρέατος, στα σφαγεία και στα κρέατα. Πολλές εταιρείες βελγικές εξετάζουν τη μεταφορά τους στη Γερμανία, γιατί δεν αντέχουν τον ανταγωνισμό της Γερμανίας, λόγω του ότι εκεί υπάρχουν εργαζόμενοι με πολύ χαμηλότερους μισθούς. Και μάλιστα στα ανατολικά, δηλαδή στις πρώην Ανατολική Γερμανία, εργάτες στιβάζονται σε θαλάμους όπου ζουν όλοι μαζί σε κουκέτες, δηλαδή μανολάδες υπάρχουν στη Γερμανία,
όπου Πολωνοί, Ρουμάνοι και Βούλγαροι εργάζονται 10 ώρες την ημέρα, κυρίως σε σφαγεία, ακόμα και νύχτα, για 3, 4 έως 5 ευρώ την ώρα, χωρίς ασφάλιση, χωρίς δικαίωμα συνταξιοδότησης, και σε πολλούς κλάδους άλλους στη Γερμανία, όπως τα τρόφιμα, τη γεωργία, την κτηνοτροφία, όπως σας είπα, δεν υπάρχει κατώτατος μισθός. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι οι Γερμανοί άλλα μας λένε και άλλα κάνουν. Σε τελευταία προσπάθεια, σε τελευταία, αν θέλετε, σε τελευταία ανάλυση, προσπαθούν να επιβάλλουν τους ίδιους κανόνες και στον Νότο. Ακριβώς τους ίδιους κανόνες. Γι' αυτό μου ακούτε να χρησιμοποιώ τη λέξη στρατοπεδοποίηση του Νότου, όπου χωρίζοντας μια χώρα όπως είναι η Ελλάδα σε 7, σε 10, σε 12 μικρές περιφέρειες τύπου καντονίων, μας ομοσπονδιοποιούν και σε κάθε μία περιφέρεια, σε σχέση με το τι συμφέρον έχουν, εγκαθιστούν δικές τους μονάδες με συνοπτικές διαδικασίες μέσα από το fast track, όπου δεν πληρώνουν κανένα φόρο, ούτε το νομικό πρόσωπο, ούτε τα κέρδη, ούτε το ΦΠΑ, και φτιάχνουν ειδικούς χώρους συγκέντρωσης εργαζομένων, κυρίως αλλοδαπών, όπως ακούσατε, και στην περίπτωση αυτή στη Γερμανία δουλεύουν Πολωνοί, Ρουμάνοι, Βούλγαροι. Έτσι. Το είδατε, όχι Γερμανοί. Αλλοδαπών λοιπόν, οι οποίοι εργάζονται με αντίστοιχες αμοιβές, χωρίς να είναι ασφαλισμένοι, διότι όπως προβλέπει ο νόμος στη Γερμανία, κάποιος ο οποίος αμείβεται έως 450 ευρώ, δηλαδή το μέγιστο μηνιαίο εισόδημά του δεν ξεπερνά τα 450 ευρώ, απαλλάσσει τον εργαζόμενο από την απόδοση φόρου στο κράτος. Το καταλάβατε αυτό? Και φυσικά οι ασφαλιστικές εργασιακές εισφορές του περιορίζονται μόλις το 15% που προβλέπονται σε άλλες περιπτώσεις. Αυτό λοιπόν το μοντέλο ελαστικότητας, mini jobs όπως το ονομάσανε τότε, έχει επιτρέψει στη Γερμανία να κρατά σε μονοψήφιο αριθμό τον πληθωρισμό, και φυσικά όταν το ποσοστό των βιομηχανικών εργατών αυτής της κατηγορίας αγγίζει το 23% της χώρας, το 23% της χώρας, συγκεκριμένα υπολογίζεται ο αριθμός των εργαζομένων στα 7,5 εκατομμύρια. Ακούτε καλά, 7,5 εκατομμύρια. Και οι περισσότερες θέσεις αφορούν τη μεταποιητική βιομηχανία, την οικιακή βοήθεια και τις εργασίες για φοιτητές. Λοιπόν, αυτό βέβαια έχει επεκταθεί πλέον, έχει επεκταθεί, και κρατήστε το καλά, σε σερβιτόρους, καθαρίστριες, ταμεία σούπερ μάρκετ, νοσηλευτές, αλλά και σε δημοσιογράφους, επιστήμονες, γραμματείς, καθηγητές. Συγκεκριμένα από το 2008 και μετά οι mini jobs, όπως λέγονται, αυξήθηκαν κατά 18%, εντείνοντας τις δυσκολίες των εργαζομένων στη Γερμανία να εξασφαλίσουν σταθερή απασχόληση και σύνταξη. Έτσι. Λοιπόν, στην Αγγλία που πήγαν να το περάσουν, το απέρριψαν οι Εγγλέζοι. Δεν δέχτηκαν να υιοθετήσουν το ίδιο μοντέλο. Άρα λοιπόν έχουμε αγορά εργασίας 2 ταχυτήτων στη Γερμανία. 7,5 εκατομμύρια αμείβονται με 450 ευρώ το μήνα. Ακούτε καλά. Και είναι κυρίως Πολωνοί, Ρουμάνοι και Βούλγαροι. Άρα λοιπόν έχουμε ένα είδος ειδικών οικονομικών ζωνών και στη Βουλγαρία, μόνο που είναι κρυμμένες. Βλέπετε λοιπόν ότι καλές και κακές δεν υπάρχουν, και ας μην λέμε ότι θέλουμε και ας μην κοροϊδεύουμε τον εαυτό μας. Τώρα όμως, κοιτάξτε μια σύμπτωση. Αυτό ξεκίνησε στη Γερμανία το 2003 επί Gerhard Schröder. Πότε μας είπε ο φίλος μας ο κύριος Σιμίτης από βήματος Βουλής ότι ξεκινάει μια νέα περίοδος στην Ελλάδα? Ξεκινάει η περίοδος της απασχολησιμότητας. Απασχολησιμότητας το 2003-2002. Άρα λοιπόν γερμανοτραφής ο κύριος Σιμίτης, ο αδερφός του σε υψηλή θέση στη δημόσια διοίκηση
σε ειδικές υπηρεσίες, ο κύριος Σρέντερ καγκελάριος, ξεκίνησε η εφαρμογή της Ευρώπης με το πάτημα ενός κουμπιού της απασχολησιμότητας, η οποία βέβαια συνεχίζεται και σήμερα. Αν λάβουμε υπόψη μας λοιπόν, τη φορολογική πολιτική που εφαρμόζεται στην Ελλάδα, τη φιλοσοφία των λεγόμενων ρυθμίσεων, είτε στεγαστικών δανείων, είτε εμπορικών δανείων, είτε ή οφειλών προς το δημόσιο, την επιβεβλημένη πολιτική των μνημονίων για την συνεχή μείωση μισθών και ημερομισθείων, είπαν ότι αυξήσεις θα μπορούν να δοθούν όταν η ανεργία πέσει κάτω από το 10%, και αυτό οι σοφοί των Βρυξελών και του Δούνου του δεν το βλέπουν πριν από το 2028. Άρα λοιπόν, από τη στιγμή που δεν δίνονται αυξήσεις, τα ελλείμματα μεγαλώνουν, τα εισοδήματα μειώνονται, η ανεργία μεγαλώνει, τα δημοσιονομικά έσοδα δεν μπορούν να καλυφθούν. Εκ των πραγμάτων λοιπόν θα συνεχίσουν να μειώνονται οι αμοιβές. Κλείνουν οι επιχειρήσεις, δεν μπορεί ένας επιχειρηματίας που δεν μπορεί να πληρώσει τις υποχρεώσεις του να δώσει και αύξηση στο προσωπικό, έτσι. Άρα λοιπόν όλα αυτά μαζί έρχονται να δέσουν με τις δηλώσεις του Υφυπουργού του Κώστα του Καραγκούνη, Υφυπουργού Δικαιοσύνης, ο οποίος μας έχει ενημερώσει ότι ετοιμάζουν στην Αττική, στη Θεσσαλονίκη και στις μεγάλες πόλεις πρωτεύουσες των νομών στρατόπεδα συγκέντρωσης πολιτών που δεν μπορούν να πληρώσουν την εφορία. Και μάλιστα στο Υπουργείο Δικαιοσύνης κάναν και μια εκτίμηση, υπολογίζουν σε αρκετές δεκάδες χιλιάδες τις αναμενόμενες συλλήψεις λόγω αδυναμίας καταβολής φόρων που έχει επιβάλει η Τρόικα, και ο κορυδαλός δεν τους χωράει πλέον. Γι' αυτό το λόγο, αν ακούσατε, κάναν ειδική σύμβαση με την Αλβανία, τους Αλβανούς καταδίκους στην Ελλάδα να τους στείλουν σε αλβανικές φυλακές για να ανοίξουν για τους Έλληνες. Τώρα, αν εσείς με όλα αυτά περιμένετε εγώ να σας πω κάτι αισιόδοξο στο τέλος, ή εγώ θα πρέπει να είμαι παλαβός, ή να παίρνω αυτό που πίνουν τα λιγμένα που πίνουν αυτοί που μιλάνε εκεί που μιλάνε στα έδρανα, ή θα πρέπει από κάπου να πληρώνομαι. Επειδή κανένα από τα τρία δεν συμβαίνει, θα συνεχίζω δυστυχώς να σας λέω την αλήθεια. Ραντεβού την Τετάρτη, φτάσαμε στο τέλος και σήμερα. Ηχό FM 102,7 MHz στα όμορφα Γιάννενα. Η εκπομπή μας Γνώθη Μαθών κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή 1 με 10 έως 2, 1 και 10 έως 2. Άρης Παπαμιχάλης στο μικρόφωνο, Ιορδάνης Ιωαννίδης στην κονσόλα. Σας ευχόμαστε καλό απόγευμα και καλή εβδομάδα. Ελπίζουμε και σήμερα να λύθηκαν οι απορίες στα οικονομικά θέματα που σας απασχολούσαν. Να θυμάστε, Γνώθη Μαθών και Άρης Παπαμιχαήλ, το δίδυμο της επιτυχίας στον ηχό 102 και 7.